Πρωταλιός λίγο, εκεί. Πήγαινε. Συνέχισε. Βγάλει τη φάτσα από τη μέση, παρακαλώ, για να βλέπω. Ναι, συγγνώμη. Συγγνώμη. Θα μας φωνάξουμε στην ομιλία, λες. Τι ξέρεις με βλάκα του. Εντάξει, στρώσαμε λίγο τον δρόμο εκεί πέρα που ήταν... φυτόδρομος. Μα εγώ εδώ πέρα μάντως όταν είχε βγει κύριε πολιτισμάνε. Όπα, πάρε τα λίγο, πες το. Τι, έχει κίνηση. Έχει φανάρι. Άστα. Τι τόσο τι θέλεις. Εντάξει, θα πάμε προς επάνω μόνο. Μαύρη γάτα. Ω, φουσουζιά αυτό, παιδιά, δεν μ' αρέσει. Έλα, σιγά μωρέ. Μπορείς το κάνουμε, λέει. Εκεί πάνω, στο μαύρο φως θα πάμε. Στο άσπρο φως. Στο μαύρο φως. Μαύρο φως, πολύ έξυπνο. Πότε τις προβολέους. Προβολέους έχω. Κοίτα τι γίνεται εδώ. Δεν σας πω. Τι. Ξέρετε που είναι το ξενοδοχείο. Ναι μωρέ. Ναι μωρέ, τελευταία επειδή τραβήζει. Πάμε, όχι. Τι δεν ξέρω μωρέ. Όχι παρακαλώ. Πότε. Δεν έχει τίποτα από εκεί πέρα. Και παθωθεί και είναι όλα. Είναι γιατί από εδώ τι εκτέλεσαν. Μας βγήκε ένας μπαμπούλας ματιός. Το ματιό της Βάρου. Το ματιό της Βάρου. Εγώ το είμαι. Είμαι ο... Λατσιός. Ο Λαθιός. Ο Παρτιός. Ο Παρτοβούτσα μου και τρέχα. Τι γίνεται. Τι γίνεται τώρα. Κοίτα τι γίνεται. Τι γίνεται τώρα. Τι γίνεται. Ανηφόρα. Πω μια ανηφόρα. Όχι, δεν γίνεται. Εδώ δεξιά. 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 Μα δεν ήρθαμε Ο από κεντρικός δεξιά. του διάβας. Έξω το ρε. Ρε, αφού δεν ήρθαμε. Τι θέλω ρε, δεν πάμε εκεί που ήρθαμε και ήρθαμε. Οκ, sorry. Άιντε ρε. Πάμε εκεί που θα ξανάρθω. Πω μαλάκα. Θέλω να σε κάνουμε, τρελά. Τι έκανα τώρα. Θεούλη μου.